Τα πάντα. Εντάξει, βαριές. Εμείς τι Αξιότιμοι εκπρόσωποι των ατόμων, αγαπητές συμπολίτησες και αγαπητοί συμπολίτες, εκλεκτοί επισκέπτες, στεκόμαστε σήμερα εδώ για να τιμήσουμε μια από τις λαμπρότερες στιγμές της ιστορίας του έθνους μας, την 25η Μαρτίου, μια ημέρα βαθιάς μνήμης και υψηλού συμβολισμού, μια ημέρα όπου η πίστη συναντά την ελευθερία και η ελπίδα γίνεται πράξη. Είναι η ημέρα που ο ελληνισμός τόλμησε το ακατόρθωτο, που οι άνθρωποι απλοί αλλά με ψυχή μεγάλη ενώθηκαν κάτω από έναν κοινό σκοπό, να αποτινάξουν τη σκλαβιά και να ξανακερδίσουν την πατρίδα τους. Μια απόφαση δύσκολη που απαιτούσε θάρρος, αυταπάρνηση και μια πίστη βαθιά ικανή να υπερνικήσει ακόμη και το φόβο. Και σήμερα, καθώς η πόλη μας ετοιμάζεται να υποδεχτεί την παρέλαση, παρακολουθούμε τη συνέχεια της ιστορίας μας. Θα δούμε τη νέα γενιά να βαδίζει με περηφάνεια, κρατώντας μέσα της τη σπίθα εκείνων που αγωνίστηκαν για να είμαστε σήμερα ελεύθεροι. Ας σταθούμε όμως για μια στιγμή και ας αναρωτηθούμε ποια δύναμη ήταν εκείνη που έκανε αυτούς τους ανθρώπους να τολμήσουν το αδιανόητο. Ποια φλόγα έκαιγε μέσα τους και δεν τους επέτρεπε να συμβιβαστούν με τη μοίρα τους. Ήταν η πίστη που δεν λύγησε. Ήταν η αγάπη για την πατρίδα που δεν διαπραγματεύτηκε. Ήταν η ακατάλητη πεποίθηση ότι η ελευθερία δεν είναι η επιλογή, αλλά είναι δικαίωμα. Αυτές οι αξίες μας καλούν και σήμερα να σταθούμε αντάξει της ιστορίας μας, όχι με λόγια μεγάλα, αλλά με πράξεις ουσίας, με ενότητα, υπευθυνότητα και σεβασμό στο κοινό καλό. Γιατί η πατρίδα είναι οι άνθρωποι της, είναι οι αγώνες της, είναι οι μνήμες της, αλλά και το μέλλον της. Ένα μέλλον που χτίζεται καθημερινά από όλους εμάς. Κυρίες και κύριοι, η σημερινή παρέλαση δεν είναι μόνο μια εικόνα πειθαρχίας και τιμής. Είναι ένας ζωντανός συμβολισμός, μια πορεία που ενώνει το παρελθόν με το μέλλον. Κάθε βήμα μια υπενθύμηση, κάθε σημαία ένας όρκος, κάθε βλέμμα περηφάνειας μια υπόσχεση συνέχεια. Σε μια εποχή όπου ο κόσμος γύρω μας ταλανίζεται από συγκρούσεις και γεωπολιτικές εντάσεις, το μήνυμα της 25ης Μαρτίου αποκτά μια ιδιαίτερη σχεδόν επιτακτική σημασία. Μας υπενθυμίζει ότι η ειρήνη δεν είναι δεδομένη, ότι η ελευθερία απαιτεί διαρκή εγρήγορση και ότι οι λαοί που στέκονται ενωμένοι με πίστη στις αξίες τους μπορούν να αντέξουν ακόμη και στις πιο δύσκολες δοκιμασίες. Ας κρατήσουμε λοιπόν ζωντανές τις αξίες που μας πληροδότησαν, όχι ως τυπική υποχρέωση, αλλά ως στάση ζωής. Και σε λίγο ας υποδεχτούμε με σεβασμό και συγκίνηση όλους όσοι θα παρελάσουν. Ας χειροκροτήσουμε όχι μόνο το βήμα τους, αλλά και το νόημα που αυτό εκφράζει. Ζήτω η 25η Μαρτίου. Ζήτω η Ελλάδα. Χρόνια πολλά σε όλους και σε όλους. Έναρξη παρέλαση. Η 25η Μαρτίου φωτίζει τη μνήμη
και αναγεννά το αίσθημα της ελευθερίας. Μια ημέρα τιμής για εκείνους που τόλμησαν το αδύνατο. Μια υπενθύμηση πως η πορεία γράφεται με πίστη και αγώνα. Σήμερα περνά από μπροστά μας η ίδια ιστορία. Ζωντανή, απαιτητική και πάντα επίκαιρη. Ζήτω 25η Μαρτίου. Ζήτω το έθνος. Σε αυτή τη μεγάλη επέτειο η καρδιά της Ελλάδας χτυπά δυνατά. Η θυσία των προγόνων γίνεται φλόγα που μας καθοδηγεί. Ενώνουμε το παρελθόν με το παρόν, κρατώντας ζωντανές τις αξίες μας. Θέλει αρετή και τόλμη ελευθερία. Δεν χαρίζεται, κατακτάται και τιμάται. Ζήτω 25η Μαρτίου. Ζήτω η Ελλάδα. Έναρξη παρέλασης. Φιλαρμονική Δήμου Μετεώρων. Η παρέλαση ανοίγει η Φιλαρμονική του Δήμου Μετεώρων, που με τις μελωδίες και τους ήχους της δίνει το ρυθμό της εθνικής γιορτής, τιμώντας την ιστορία, την παράδοση και το αίσθημα ελευθερίας. Κάθε νότα και μια ανάμνηση. Κάθε ρυθμός και μια υπόσχεση συνέχειας. Η μουσική γίνεται γέφυρα ανάμεσα στο τότε και στο σήμερα. Και η ιστορία αποκτά φωνή. Θα ένα κουρέλι. Το βλέπει το κουρέλι. Μου είπατε από την πλατεία πάει μόνος.
παρέλαση δημοτικών σχολείων Καλαμπάκας. Αν θέλουμε το λίγο να γίνει μεγάλο, πρέπει να λατρεύουμε Θεό. Να αγαπάμε πατρίδα, να έχουμε αρετή. Τα παιδιά μας να τα μαθαίνουμε γράμματα και ηθική. Και πρώτοι παρελάβουν οι μαθητές του πρώτου δημοτικού σχολείου Καλαμπάκας. Οι πρώτες λέξεις της ιστορίας γράφονται εδώ. Η Ελλάδα συνεχίζεται μέσα από τα παιδιά. Ο αγώνας για ελευθερία δεν είναι παρελθόν. Είναι καθημερινή επιλογή. Εκεί λίγο τα παιδιά να ανέβουν στο πεζοδρόμιο. Τα παιδιά ναι, να ανέβουν στο πεζοδρόμιο.
Στη συνέχεια το τρίτο δημοτικό σχολείο. Η αθωότητα συναντά την ιστορική μνήμη. Με πίστη στην καρδιά προχωράμε μπροστά. Η ελευθερία μαθαίνεται από μικρή ηλικία. Μικροί μαθητές, μεγάλοι οραματιστές. Και τώρα το τέταρτο δημοτικό σχολείο Καλαμάκας. Κάθε παιδί μια ελπίδα που περπατά. Το αύριο της πατρίδας σε παράταξη τιμής. Περήφανα παιδιά, δυνατή πατρίδα, παιδιά με όνειρα και χαμόγελο Ελλάδας.
γνώση, είναι στάση ζωής. Οι μαθητές του πρώτου γυμνασίου Καλαμπάκας. Με σεβασμό στην ιστορία και αγάπη για την πατρίδα. Ακολουθούν οι μαθητές του Δευτέρου Γυμνασίου Καλαμπάκα. Η νέα γενιά γράφει τη δική της ιστορία. Με πυξίδα τις αξίες και τα ιδεώδη της πατρίδας, με χαμόγελο και περηφάνεια προχωρούν στον δρόμο της γνώσης και της προόδου. Παρελάβουν οι μαθητές του Γενικού Λυκείου Καλαμπάκας με δυναμισμό και αισιοδοξία για το αύριο. Νέοι με όνειρα και προοπτική. Η Ελλάδα που έχει μνήμη σκέφτεται, δεν φοβάται. Με γνώση του παρελθόντος
και συνείδηση του παρόντος χτίζουμε μια Ελλάδα αντάξια των θυσιών. Η νέα γενιά των δημιουργών, των τεχνικών, των ανθρώπων της πράξης. Μαθητές με ικανότητες και όραμα που θα χτίσουν με τα χέρια και τη γνώση τους το αύριο της χώρας. Το δικό της μήνυμα ελπίδας, συνέχειας και προόδου. Στη συνέχεια παρελάβει ο χορευτικός όμιλος Μετέωρα του Δήμου Μετεώρων 1987-2026, 39 χρόνια παρουσίας, δράσης, προσφοράς, δημιουργίας, πολιτισμού, θεματοφύλακας της μνήμης, της παράδοσης και της τοπικής κουλτούρας. Με σεβασμό στην ιστορία και αγάπη για τον τόπο κρατούν ζωντανή την ψυχή της ελληνικότητας για τις επόμενες γενιές. Η παράδοση δεν είναι παρελθόν, είναι ταυτότητα.
επαγγελματισμό και αφοσίωση υπηρετούν την πατρίδα αθόρυβα αλλά ουσιαστικά. Ακολουθεί το τμήμα της ελληνικής αστυνομίας, το αστυνομικό τμήμα Καλαμπάκας. Και σύγχρονη παρουσία και επιχειρησιακή ετοιμότητα που παρελάβουν κοντιλά της ομάδας αστυνόμευσης, το όχημα περιπολίας, καθώς και όχημα κινητής αστυνομικής μονάδας. Για δύναμη δίπλα στον πολίτη με διαρκή μέριμνα για την ασφάλεια και την προστασία της κοινωνίας. Η ασφάλεια είναι προϋπόθεση ελευθερίας. Η θυσία και η γενναιότητα διδάσκουν και εμπνέουν. Η ελληνική αστυνομία στέκεται όρθια για την προστασία της δημοκρατίας. Προτελευταίο τμήμα της παρέλασης, η πυροσβεστική υπηρεσία Καλαμπάκας. Σύμβολο αφοσίωσης, θάρρους και ανιδιοτελούς προσφοράς για την προστασία της ζωής, της περιουσίας και του φυσικού μας πλούτου. Η πυροσβεστική υπηρεσία στην πρώτη γραμμή της μάχης με το απρόβλεπτο. Τιμή και σεβασμό στους ανθρώπους που φυλάνε θερμοφύλες καθημερινά.